Αυτές είναι άλλες 10 φράσεις που ξεχώρισα από άλλο ένα καινούριο μου βιβλίο, «Νυχτερινό πλοίο για τα Γκέρι» του Kevin Berry. Μου μυρίζει λουκουμάς από τον Άγιο Προκόπη. Φράση πρώτη. Στην Ισπανία, οι νεκροί είναι πιο ζωντανοί από τους νεκρούς κάθε άλλης χώρας στον κόσμο. Λόρκα. Φράση δεύτερη. Ο επιβατικός σταθμός του ferry boat έχει έναν αέρα στοιχειωμένου τόπου. Ένα αίσθημα δυσίωνο. Βρωμάει κουρασμένα σώματα και φόβο. Δυσίωνα πράγματα. Απόσπασμα δεύτερο. Οι Ιρλανδοί χαζεύουν με ευθυμία τα πρόσωπα που περνάνε μπροστά τους μέσα σε ένα σύννεφο αποτελούμενο από τους 7 περισπασμούς της ζωής. Αγάπη, δυστυχία, πόνο, συναισθηματισμό, απληστία, λαγνία, ενόρμηση θανάτου. Φράση τρίτη. Τα χρόνια πλέον κυλάνε γρήγορα σαν την παλήρια. Η παλήρια θα με πάρει και δεν θα με δεις ξανά. Φράση τέταρτη. Πώς έκλαψε ο Κύριος στον κήπο της Γεστημανής? Απόσπασμα πέμπτο. Ξέρεις τι είναι τραγικό, Μόρις? Τι, Τσάρλι? Δεν έχω χαρεί την πολυτέλεια ενός καθρέφτη από το 1994. Απόσπασμα έκτο. Ήσουν αμορφωνιός στα νιάτα σου, Τσάρλς. Ήμουν απέδαρος και το μυαλό ξουράφι. Απόσπασμα έβδομο. Η κουβέντα τους είναι μια ασπίδα που τους προστατεύει από τα συναισθήματα. Απόσπασμα 8. Λόρκα, τι γλυκό! Είναι εκείνο το εξτρέμ που έπεσε στη Ρεάλ Μαδρίτης. Περίπου ίδια εποχή με τον Ζιντάν. Εκείνος ο διαόλακος, λέει ο Μόρις. Εκείνος ο κολπατζής, ο εξτρεμάκος που έπαιζε όλη τη γραμμή πάνω κάτω. Πάντα μου αρέσανε τα εξτρέμ, λέει ο Τσάρλι. Γρήγορη και μισή μερίδα. Απόσπασμα 9. Σβούρα ο μικρός. Όλο κόλπα, λέει ο Μόρις. Να σε δέσει φιόγκο, να κάνει εμετό άμα πας να τον μαρκάρεις. Και έλα, μαρκαρέ και εσύ το μικρό αυτό. Μικρό στο μάτι, μεγάλος εξτρέμ. Των αστεριών το παραδείσιο δέντρο, γεμάτο υγρούς νυχτοκίανους καρπούς. Φράση από το τέλος του Οδυσσέα του James Joyce, όπου η Μόλι και ο Μπλουμ αποκοιμιούνται κάτω από τον αστεριόν το δέντρο. Ο καινούριος μου σελίδοδείκτης.